τη ζωή. Δεν μπορεί, λέει όμως, η ειδονική ζωή να είναι χωρίς φρόνηση και χωρίς δικαιοσύνη, λέει κάπου ο Επίκουρος. Και το ανάποδο όμως, δεν μπορεί να υπάρξει φρόνηση και δικαιοσύνη δίχως ειδονή. Είναι αδύνατο αυτά τα πράγματα. Και αυτό για ποιο λόγο? Τελικά, όταν ικανοποιηθεί το σώμα μας και νιώσει την ειδονή, τότε μπορεί και η ψυχή μας να ηρεμήσει. Δεν μπορούμε όταν πεινάμε ή διψάμε ή ταλαιπωρούμαστε ή όταν πάμε να κοιμηθούμε το βράδυ σε ένα κρύο μέρος ή σε ένα σκληρό στρώμα κτλ. Να μπορούμε να είναι και η ψυχή μας καλά. Οπότε, αφού μπορούμε να πληρώσουμε την ειδονή, τότε και το σώμα μας και η ψυχή μας μάλλον να νιώσει ειδονή. Και ποια ειδονή? Ο Επίκουρος εδώ την ονομάζει καταστηματική. Δηλαδή μια ειδονή η οποία διαρκεί και δεν έχει ένα πέρας. Ας το πούμε, σήμερα το συμπόσιό μας δημιουργεί μια ειδονή κινητική. Έτσι. Η καταστηματική θα έρθει μετά, όταν θα γυρίσουμε μετά στο σπίτι μας και όταν θα ηρεμήσουμε κτλ. Τότε θα νιώσουμε μια γαλήνη και μια έτσι, ακόμα πιο έντονη κατάσταση. Αυτή λοιπόν την κατάσταση την έλεγε ο Επίκουρος καταστηματική ειδονή. Και όταν η ψυχή έχει αναπαυτεί στην αγκαλιά της ειδονής, τότε και το σώμα μας ανταποκρίνεται με τη σειρά του και βιώνει την αγωνία. Αυτό πολύ καλά το εξετάζουν οι επιστήμονες του κήπου, ο καθηγητής Διαβητάκης, ο καθηγητής Κρούσος, με τα βιολογικά θέματα, τα οποία δείχνουν πόσο η ειδονή, μέσω το σύστημα της αταμικής κτλ. Του εγκεφάλου, δημιουργεί όλα αυτά τα λουτρά των ενδορφινών, των σεροτονίνων κτλ. Που χρειάζονται για να νιώσουμε τελικά καλά. Και είναι η τότε άποψη του Επίκουρου μπορεί και σήμερα να επιβεβαιωθεί επιστημονικά. Αυτό είναι λοιπόν η βίωση της ευδαιμονίας. Η βίωση της πληρότητας των σωματικών και ψυχικών ειδονών. Και τώρα, στο ένα άλλο κομμάτι που ο Επίκουρος ήταν ο μπροστάρης της εποχής του και δεν είχε ακολουθήσει κάποια άλλη συζήτηση, είναι ότι θέσπισε, εισηγήθηκε τα κριτήρια της αλήθειας. Τα κριτήρια της αλήθειας, για όσους δεν ξέρουν έτσι πολύ επιγραμματικά, είναι αυτά που μας κάνουν να ξεχωρίζουμε την αλήθεια από το ψέμα. Και να σας πω ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Ήταν, λέει, κάποτε στην αγορά κάποιος ο οποίος πήγε να αγοράσει ένα ψάρι και του λέει ο ψαράς, του λέει πόσο είναι αυτό? Λέει 1 κιλό, όχι, εγώ λέει, το βλέπω 1,5. Όχι, μάλλον είναι 2, έρχεται ένας τρίτος. Μα δεν βλέπεις το μέγεθός του, δεν βλέπεις τον. Και με διαλεκτικό τρόπο προσπαθούσαν να προσεγγίσουμε πώς ζήγησε το ψάρι. Και έρχεται ένας και λέει, δεν στη ζυγαριά. Λοιπόν, έκανε κριτήρια της αλήθειας. Έβαλε τα πράγματα στη ζυγαριά της επιστημονικής σκέψης με τα κριτήρια της αλήθειας. Το εντυπωσιακό είναι όμως ότι εκτός από τις αισθήσεις και τις αποθηκευμένες έννοιες στο νου που εισηγήθηκε ως κριτήρια της αλήθειας, εισηγήθηκε ότι κριτήριο της αλήθειας είναι η ειδονή και ο πόνος. Και αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε εν μέρη όταν όντως πονάμε, ποτέ δεν πλησιάζουμε, ας το πούμε, στην αιστεία που θα μας πονέσει περισσότερο, αλλά την αποφεύγουμε στικτοδός. Ή όταν μας φαίνεται κάτι ότι είναι ειδή, ότι είναι ειδονικό, ότι είναι γλυκό, πηγαίνουμε προς αυτό. Αυτά είναι τα κριτήρια όμως προτιμήσεων και αποφυγών στη ζωή μας. Και μπορούμε να τα δεχτούμε πιο εύκολα. Όμως ο Επίκουρος εισηγήθηκε την ειδονή και τον πόνο ως επιστημονικό κριτήριο για την έρευνα. Για την κάθε έρευνα. Και αυτό είναι ένα συγκλονιστικό στοιχείο, το οποίο μας δυσκολεύει να το εντοπίσουμε και να το κατανοήσουμε, όμως κατά την προσωπική μου γνώμη, είναι αυτό που λείπει σήμερα από την επιστημονική κοινότητα, που λείπει σήμερα από την τεχνολογική σκέψη, που λείπει σήμερα από τη φιλοσοφική σκέψη. Το κριτήριο της ειδονής και του πόνου. Για μένα αυτό το κριτήριο με οδηγεί στον πόνο. Και ο πόνος που δημιουργεί αυτό το κριτήριο μου ζητάει να βρω εναλλακτικές λύσεις, ώστε να μην γεμίσουν τα υπέροχα βουνά μας με αυτά τα μηχανήματα, τα οποία όμως είναι απαραίτητα και για τη ζωή μας. Έτσι. Δεν είναι το θέμα μόνο να λέμε να μην μπαίνουν, αλλά και τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια πρόκληση. Πώς μπορούμε το κριτήριο του πόνου να το οδηγήσουμε σε νέα επιστημονική σκέψη? Όταν σκεφτούμε με αυτόν τον τρόπο, νομίζω θα μπορέσουμε. Διότι τα βουνά θα γεμίσουν έτσι και κάποιοι θα γεμίσουν με αυτό.
Λοιπόν, για μένα λοιπόν αυτό το κριτήριο που εισηγήθηκε ο Επίκουρος αξίζει να μας επαναφέρει σε έναν δρόμο ειδονής και σε έναν δρόμο που θα αποφύγουμε τον πόνο για να μπορέσουμε να ζήσουμε μεθαύριο καλύτερα ειδονικά εμείς και τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεύτερη ομιλία της πρώτης ενότητας από τον Στρατή Κατάκο, ο τίτλος «Η βιολογία της ειδονής και η επικούρια φιλοσοφία». Ο Στρατής Κατάκος είναι μέλος του κήπου Αθηνών, βιολόγος,